Τα επιτόκια ανεβαίνουν συνέχεια στο κατακόρυφο. Δεν ξέρεις τι θα πληρώσει καταρχήν, πόσο είναι η δόση σου. Άλλα λένε, άλλα κάνουν. Ο κόσμος εκεί είναι σε αδιέξοδο. Δεν υπάρχει κάποια λύση, δεν υπάρχει κράτος. Δεν υπάρχει κάποια λύση, δεν υπάρχει κράτος. Ελιστία με τον νόμο και καλά. Τα χέρια ψηλά σηκώνουν χιλιάδες δανειολήπτες όπως ο κύριος Φασούλης, βλέποντας τα επιτόκια στην Ελλάδα να παραμένουν στα ύψη με την ευλογία του κράτους, όπως λένε χαρακτηριστικά, και μάλιστα να φτάνουν να έχουν έως και υπερδιπλάσιο ρυθμό αύξησης σε σχέση με τα επιτόκια στην Ευρώπη από την αρχή του έτους. Ανεπίτρεπτο. Η Ελλάδα πάλι, παρόλο που είμαστε στην Ευρώπη, δεν εναρμονίζεται σε τίποτα. Ούτε στους μισθούς, ούτε στα επιτόκια. Τα κέρδη των τραπεζών συνέχεια ανεβαίνουν, συνέχεια εξασφαλίζονται, συνέχεια ζητάνε παραπάνω χρήματα. Κερδοσκοπούν στην πλάτη μας και εν μέσω της πιστωτικής ασφυξίας στην αγορά, τονίζουν οι περισσότεροι, με τα επιτόκια στην Ελλάδα για επιχειρηματικά, καταναλωτικά, στεγαστικά δάνεια αλλά και κάρτες να παραμένουν στην κορυφή της Ευρωζώνης. Μέχρι και πέρυσι, ο ένας στους 3 Έλληνες αδυνατούσε να πληρώσει δόσεις και πάγια έξοδα, όταν στην ίδια θέση, σύμφωνα με στοιχεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, βρισκόταν ο ένας στους 10 Ευρωπαίους. Πλέον η ψαλίδα ανοίγει ακόμη περισσότερο, τονίζουν οι ειδικοί της αγοράς, καθώς μόνο οι δόσεις για τα ίδια δάνεια ή κάρτες στην Ελλάδα αυξήθηκαν το τελευταίο διάστημα λόγω της ανόδου των επιτοκίων πάνω από 30%. Έως και 358 ευρώ παραπάνω το μήνα κοστίζει πλέον το ίδιο στεγαστικό δάνειο με κειμενόμενο επιτόκιο, αύξηση που αγγίζει το 30% στους μηνιαίους τόκους και για όσους έχουν μικρότερα χρέη σε πιστωτική κάρτα.